Μεσολόγγι, η πόλη της ελευθερίας, τόπος ιερός, ευλογημένος. Το φωτεινό σύμβολο που καταβγάζει το παγκόσμιο στερέωμα με την υπέρτατη θυσία και την αιώνια δόξα του. Η ελληνική πολιτεία ευγνωμονούσα απέδωσε στη μαρτυρική πόλη τον τίτλο της Ιεράς. Η ιδέα της δημιουργίας του Κήπου των Ηρώων ανήκει στον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας, Ιωάννη Καποδίστρια. Στο σημαντικότερο μνημείο εντός του, τον Τύμβο, είναι ενταφιασμένα τα οστά των αγωνιστών που έπεσαν κατά την ηρωική έξοδο της πόλης στα 1826. Υπάρχουν επίσης ανδριάντες και πρωτομές και άλλων σπουδαίων αγωνιστών που φιλοτέχνησαν διάσημοι Έλληνες και ξένοι καλλιτέχνες, αλλά και μνημεία ενθέρμων φιλελλήνων που κι αυτοί έπεσαν μαχόμενοι κατά την έξοδο. Μεσολόγγι, η πόλη του πνεύματος. Η ένδοξη πόλη υπήρξε κοιτίδα επιφανών πολιτικών ανδρών. Από τα σπλάχνα της ανεδείχθησαν 5 πρωθυπουργοί της μεταπολεμικής Ελλάδος, Σπυρίδων και Χαρίλαος Τρικούπης, Ζινόβιος και Δημήτριος Βάλβης και Επαμεινώντας Δελιγιώργης. Το Μεσολόγγι γέννησε και ενέπνευσε περίφημους ποιητές, Οστής Παλαμάς, Μιλτιάδης Μαλακάσης, Γεώργιος Δροσίνης, Αντώνης Τραβλαντώνης, Ρήγας Γκόλφης είναι μερικοί από αυτούς. Μεσολόγγι, η πόλη της ναυτοσύνης. Βρίσκεται χτισμένη ανάμεσα σε 2 έφορα ποτάμια, τον Αχελώο και τον Εύβοινο. Από τις προσκόσεις τους δημιουργήθηκε η μοναδική λιμνοθάλασσα, ένας από τους σημαντικότερους υδροβιότοπους παγκοσμίως, που στεγάζει πολλές οικογένειες ψαριών και φιλοξενεί μοναδικά είδη πτηνών. Από τα παλιά χρόνια είχαν συγκεντρωθεί εκεί πολλοί ανήσυχοι άνθρωποι που αξιοποίησαν την ευλογημένη γη και τη ζωογόνο θάλασσα και με την αυτοσύνη τους κυριάρχησαν στους εμπορικούς δρόμους της Μεσογείου. Όταν ο ήλιος βασιλεύει και ξέρει και ο πιο αδιάφορος περαστικός πώς βασιλεύει στο Μεσολόγγι ο ήλιος και έρχεται η νύχτα να καθίσει περίλυπη στα πόδια των αγαλμάτων, δεν υπάρχει κανείς, δεν επιτρέπεται να υπάρχει κανείς που να μην συλλογίζεται τη μεγάλη βραδιά του Μεσολογγιού που την αυλάκωναν οι τεράστιες φλόγες του αθάνατου πάθους και είναι μια ευεργεσία για όλους μας που μπορούμε και στις χειρότερες ώρες των εθνικών απογνώσεων να στοχαζόμαστε με δίκαιη κάφηση. Έχουμε το Μεσολόγγι.